Θα πρέπει να εφαρμοστεί η οδηγία για τους χιτά και να μειωθούν τα βιοαποδομήσιμα ως το 2012 και βέβαια μέσα στις μεθόδους και τις τεχνολογίες να χρησιμοποιηθούν και τεχνολογίες ενεργειακής αξιοποίησης των αποβλήτων, όπως η αξιοποίηση του RDF ή οι τεχνολογίες γενικότερα θερμικής επεξεργασίας. Θα πρέπει να εφαρμοστεί ευρέως η ανακύκλωση, ήδη βρισκόμαστε σε καλό δρόμο, έτσι ώστε να πετύχουμε τους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το κάθε υλικό, καθώς και να λάβουμε μέριμνα για προγράμματα λιπασματοποίησης. Και βεβαίως θα πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες της η περιφέρεια, να δοθεί αναγκαία σημασία στο κράτος στο κρίσιμο αυτό θέμα της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων. Αν δεν δίνονται λύσεις, θα δίνονται και με βάση το νόμο από τις περιφέρειες. Και πιστεύουμε ότι εφόσον δημιουργηθεί ξεχωριστό Υπουργείο Περιβάλλοντος, κάτω όμως από κάποιες προϋποθέσεις ώστε να μπορεί να δράσει επικοδομητικά, νομίζουμε ότι θα συμβάλλει στο να προχωρήσουν οι λύσεις στα προβλήματα. Θα πρέπει να μιλάμε για βιώσιμη διαχείριση απορριμμάτων και όχι μεταβίβαση περιβαλλοντικών προβλημάτων στις επόμενες γενναίες. Ένα μεγάλο θέμα έχει να κάνει με το οικονομικό. Αναγκαστικά θα πρέπει να αυξηθεί το κόστος διαχείρισης ανατών απορριμμάτων, έτσι ώστε να είναι εφικτές υψηλής τεχνολογίας επενδύσεις και να υπάρχουν και οικονομικά κίνητρα. Αυτή τη στιγμή το κόστος ταφής στους χιτά συμβάλλει σε αυτό και η χαμηλή ποιότητα διαχείρισης που βλέπουμε στους χιτά είναι χαμηλό και είναι αποτρεπτικό για να αναλυφθούν απαιτούμενες επενδύσεις σε μονάδες επεξεργασίας και υψηλής τεχνολογίας και κόστους και γι' αυτό νομίζω ότι μία λύση θα μπορούσε να είναι να εφαρμοστεί ένας φόρος ταφής για τεχνική αύξηση του κόστους. Έτσι θα συμφέρουν και οικονομικά οι επενδύσεις στην ανακύκλωση και την εν γέννη εκτροπή από τους χιτά και μάλιστα θα μπορούσαν τα έσοδα από το φόρο ταφής να επιδοτούν επενδύσεις αποκατάστασης των χιτά ή άλλες επενδύσεις σε ολοκληρωμένες εγκαταστάσεις διαχείρισης μέσα από ένα ειδικό ταμείο που μπορεί να δημιουργηθεί για το σκοπό αυτό. Θα πρέπει να πιστούν οι πολίτες αλλά και οι δήμαρχοι ότι είναι μύθος ότι το κόστος ταφής σε χιτά ή η ανεξέλεγκτη διάθεση είναι το πιο συμφέρον οικονομικά. Εφόσον βέβαια αναλογιστούμε τα ωφέλη που θα προκύψουν από τη σωστή διαχείριση και τα εξωτερικά κόστη. Θα πρέπει να υπάρξουν λοιπόν οικονομικά κίνητρα για τη διαχείριση των στερεών αποβλήτων, καθώς και πλήρης κοστολόγηση των προσφερωμένων υπηρεσιών. Αυτά όλα θα πρέπει να βασίζονται σε μια ανταποδοτικότητα του κόστους